Δεν κάνετε πως τώρα και βλέπετε αυτό το βίντεο. Σήμερα θα σας δείξουμε πως να τρολάρετε τους φίλους σας άμα έχετε Redmi Note. Λοιπόν, πρώτα βγάζετε ένα print screen την αρχική σου οθόνη. Εγώ το έχω κάνει, δεν το ξανακάνω γιατί είμαι τόσο άχρηστος πριν να το κλείσω. Μετά πάμε στις ρυθμίσεις. Πηγαίνετε στο αρχική οθόνη. Πατήστε εδώ και κάτω με συρτέρ εφαρμογών. Και εδώ, από εδώ βγάλετε τα όλα. Να μην έχει τίποτα. Και οι εφαρμογές ανοίγουν έτσι για να ξέρετε. Και τώρα βάλτε τα πετσαρία. Το χ και φωτογραφίες. Το print screen που βγάλετε. Το οποίο για κάποιο λόγο δεν μου φορτώνει. Ναι. Ένα λεπτό. Βλακιά. Το print screen που βγάλετε. Πατήστε τοπικές φωτογραφίες. Πατήστε αυτό. Πατήστε εφαρμογή. Αρχική οθόνη. Και τώρα αυτή είναι η οθόνη σας. Και ναι, ο άλλος θα προσπαθήσει να πατήσει εφαρμογή και δεν θα μπορεί. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Bye bye.